Ο Στίβεν Κουκ λείπει από την οικογένειά του και τους φίλους του, οι οποίοι δεν θέλουν τίποτα άλλο από το να ξαναγυρίσει σώο στο σπίτι και να ξαναζήσει τη ζωή του όπως και πριν. Γι' αυτό ρωτάω, αν έχει δει οποιοσδήποτε κάτι ύποπτο στα μάλια της Κρήτης, τη νύχτα που ο Στίβεν εξαφανίστηκε, ή κάποιος έχει δει κάποιον που να του μοιάζει, παρακαλώ να επικοινωνήσει στο χαμόγελο του παιδιού στο τηλέφωνο 1056. Ευχαριστώ πολύ. Are you ready? Yeah. Right. That's awesome. That's it. Cheers. Right. Out that door. Okay. Ο Στίβεν Κουκ λείπει πολύ από την οικογένειά του και τους φίλους του, οι οποίοι δεν θέλουν τίποτα άλλο από το να γυρίσει σπίτι του ασφαλής, ώστε να συνεχίσουν να ξαναζούν τη ζωή τους όπως και πριν. Γι' αυτό ρωτάω, αν έχει δει οποιοσδήποτε κάτι ύποπτο στα μάλια της Κρήτης τη νύχτα που ο Στίβεν εξαφανίστηκε, ή κάποιος έχει δει κάποιον που να του μοιάζει, παρακαλώ να επικοινωνήσει στο χαμόγελο του παιδιού στο τηλέφωνο 1056. Ευχαριστώ πολύ.